30 στρατιώτες να τρώνε εξουσίες για 12 μέρες και να φτάνει. Μετά έχουμε από την έννοια 28 με 30 ή 10 μένει. Ναι. Κι εγώ. Και θα μένει να κάνουμε τα αποφάσια της τιμές. Αν έχουμε 30 στρατιώτες, φτάνουμε για 12 μέρες. Ένα λεπτό περίμενε. Αν έχουμε 28 στρατιώτες, αν έχουμε 28 στρατιώτες, για πόσες μέρες φτάνουμε? Είναι το σύγχρονο με 30 στρατιώτες, και αυτό θα είναι 12 μέρες. 28 στρατιώτες, για πόσες, περίμενε. Είναι 12, 28, 30. Δεν είναι κάτι 30 δεν είναι. Και 12 μέρες, 14 όλες τις μέρες. Έχουμε 30 στα περίπου. Τι θα γράψει? Γράψει 30. Την βρωμάει τη Τι θα γράψει? Σε 12 μέρες, 30 στρατιώτες θα αναλόγουν την ποσότητα. Σε 14 όμως μέρες, η λύση είναι αυτή, αν δεν λάβουμε υπόψη μας όμως ότι η προφή στην νοστίνη μετά από 2 μέρες. Ότι πρέπει με άλλη ποσότητα να υπολογίσουμε. Κάτι λείπει. Ένα λεπτό δεν λύνεται. Λείπει κάτι. Λείπει κάτι. Λείπει στοιχείο. Λείπει τροφή. Αφού δεν λοιπόν πόσο μειώνεται. Μα δεν μας λέει πόσο τρώει και πόσο. Πόσο μειώνεται, το πόσο τρώνε, ένα από αυτό που δεν μας θα δίνει η βλάκα. Δηλαδή άμα έχει κανονικά έχει 3 αγνώστητα. Εδώ δηλαδή κανονικά έχει 3. Πρώτα είναι σύστημα αυτό. Γιώργο είναι σύστημα. Δεν είναι απλή αισθήση, είναι σύστημα αισθήση. Άντε, εγώ τα μαθηματικά πήξα, εγώ ήταν 28 και 30 δηλαδή θα μένει. Είναι σύστημα. Είναι σύστημα, λελέ. μόνο το Σάββατο Τους έχουν κάνει συστήματα. Μόνο το Σάββατο πιστεύω εγώ για μαθητή. Τι κριτική είναι αυτό, είναι αυτό. Εγώ τα μετέφερε το εδώ που θέλω. Είναι 28. Μόνο το Σάββατο, να φωνάξει το Σάββατο. Τι στήκαμε. Θα φτάναμε. Δεν λύνεται. Λύνεται με σύστημα. Δεν μπορεί. Λύνεται με σύστημα και με ορίζεται. Έτσι λύνεται. Έτσι απλώς δεν λύνεται. Οι 30 στρατιώτες θα είναι 12 μέρες. 28 για πόσο? Σήκω το μα 25. 25 στρατιώτες. 30 μείον 5 κάνει 25. 25 αν έκανε 12, είναι γελίο. Σε 2 μέρες φεύγουνε 5. Ακούς? Το βρήκα. 25 ένα λεπτό. Το βρήκα. Κανονικά θα ήταν 14,4 μέρες. Λοιπόν, από εδώ και πέρα σε 2 μέρες θα φύγουνε 5. Έτσι. Σε χ μέρες θα φύγουν οι επόμενοι 25. Θα κάνεις 2 επί 25 πέμπτα. Και θα βγει... Τι λες μωρέ. Μα δεν σε ενδιαφέρει πότε θα φύγουνε. Αυτό είναι. Πόσες μέρες θα περάσουν Με οι τα υπόλοιποι παιδιά. με τα τρόφιμα. Η απάντηση είναι 10. Η απάντηση είναι 10 και άμα η κυρία τους μου δώσει άλλη, βάρα μου σκουλαρίκι. Δεν θα φύγει ο άνθρωπος. Πράγμα μπορεί να το λύσει.
Έλα Μανώλη. Τι έγινε? Υπόλοιπα είστε? Για δώστε μου λίγο. Θα με πάρει? Εντάξει, okay. Τη βρήκα εγώ την απάντηση, 10 είναι. Δεν συμφωνεί μαζί μου. Λύνεται ή δεν λύνεται? 10 είναι, λύνεται. Και δεν χρειάζεται και το 12 μάλιστα. Και πώς να δεν λύνεται? Σου λέει ρε παιδί μου, ότι 12 μέρες είναι οι 30 στρατιώτες. Παίρνεις δεδομένο 30 στρατιώτες, έτσι. Λέει σε 12 μέρες, λέει σε 2 μέρες. Μετά τις 12, σε 2 μέρες φεύγουν οι 5. Και λέω εγώ, αφού σε 2 φεύγουν οι 5, 25 σε πώς θα φύγουνε?